Λοιπόν, θα γράφω, κάνω μια δήλωση. Και το σπόνσορα. Έλεγε η υπόλοιπη ομάδα. Κριτές και θα ξεκινήσουμε. Οπότε ξεκινάμε φωνάζοντας τα ονόματα. Λοιπόν, ο τυρολόγος ο Πέτρος, ο οποίος έκανε και το τρέξιμο το πρωί, θα συνεχίσουμε με το ποδήλατο. Είναι εδώ ο Πέτρος, ναι, τον βλέπω. Λοιπόν, ο Γιώργος ο Πάτης είναι εδώ. Αυτό είναι πιο γρήγορος από αυτό. Με τραβάς εσύ, θα παίρνω και εγώ βιντεάκι τώρα. Να δούμε τι θα βγει. Εδώ, όπως είναι εδώ. Ο Σιγάλας ο Χρήστος, ο Γιαννόπουλος ο Κωνσταντίνος. Εδώ είναι, εδώ είναι. Ο Τιβέρης ο Κάνε μια δήλωση και εσύ τώρα εδώ. Στο γυαλί. Για το φίλο μας, το Σιγανό. Ωραία, αφιερωμένο, ο Λαφυρόπουλος ο Σωτήρης. Ο Παπακάς ο Κώστης, ο Φιλικιάς ο Άγγελος, ο Χρονόπουλος ο Γιώργος, ο Γιωργακόπουλος ο Ανδρέας, ο Λεπενός ο Χρήστος, ο Παλάσκας ο Τάκης, ο Θόδωρος, ο Κατσόνης ο Βασίλης, ο Θωμέος Σπυράκης ο Γιώργος, ο Κωστόπουλος ο Βασίλης, ο Λαμπρούλης ο Νίτος, ο Θεολόγης ο Γιάννης, ο Πεζάς ο Δημήτρης, ο Βιλαράς ο Γιώργος. Γράφτηκε σήμερα. Άντρη. Το οποίο μονοπάτι αυτό θα πρέπει να το ξεκαβαλίσουμε σε κάποια μιλάμε αγωνιστικός 100%. Τι εμφάνιση να θέλει. Κάνε μια... Προσέχετε, η διαδρομή έχει απ' όλα, είναι διαδρομή mountain bike, δεν είναι η σάβια. Έχει πάνω και κάτω, έχει πέτρα, έχει λάσπη, έχει πολύ νερό, έχει γλιστερά κομμάτια, έχει κουβάλι μας στην πλάτη. Θα ζεσταθείτε, το υπόσχομαι. Καλή επιτυχία, δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι. Δίνουμε εκκίνηση σε λίγο, προεκκίνηση, ακολουθείτε το πράσινο αυτοκίνητο. Δεν προσπερνάει κανείς το πράσινο αυτοκίνητο.